Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή αν θέλεις στο κανάλι και αν θα κάνεις πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί πέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα σήμερα. Κάποιος θέλει να σου στείλει μήνυμα και δεν ξέρει τι θέλει να γράψει. Όλες οι κάρτες μπερδεμένες. Παναγία μου. Λοιπόν, ακόλουθος ξυφών πετάχτηκε. Προσπαθεί να σκεφτεί τι να σου στείλει και επειδή δεν παίρνει αποφάσεις θυσιάζει τη σχέση σας. Σε αυτή τη στάση, δηλαδή την πάυση της σχέσης, έχει μπει και ο θελός αυτός ή αυτή και θέλει να δει την κατάσταση τώρα από μια άλλη οπτική πλευρά. Λέει ότι πιεζόταν στο παρελθόν από εσένα, προσπαθούσες να έχεις τον έλεγχο στη σχέση και αυτό τον πίεσε πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο και έτσι χρειαζόμαστε μια περίοδο αναμονής γιατί λέει πρέπει να οριμάσουμε και οι δύο. Ανακαλύπτει όμως μέσα από αυτή την ακινησία ότι εσύ μπήκες σε αυτήν την στάση, δηλαδή του κρεμασμένου, θυσίασες και εσύ χρόνο από σένα, οπότε αυτό το θέμα τι τον κάνει αυτόν τον άνθρωπο να λέει ότι αυτή η θυσία που έχεις κάνει τέλος πάντων αυτόν τον άνθρωπο τον ικανοποιεί και τι άλλο και θέλει λέει τώρα να του δώσεις άφεση αμαρτιών. Μάλιστα, εσύ. Οκ. 7 κύπελα στο παρελθόν, στο τώρα αυτοκράτορα, στο μέλλον 6 ξύφη, μάλιστα. Για το παρελθόν μας λέει ότι πίστευε αυτός ο άνθρωπος ότι είχε πάρα πολλές επιλογές, βρισκόταν σε μία σύγχυση, είχε πολλές επιλογές, όχι το πίστευε, πολλές επιθυμίες είχε, όχι και επιλογές, εντάξει όλοι έχουμε επιλογές και εσύ είχες επιλογές. Απλά αυτός είχε πιο πολλές επιθυμίες, βρισκόταν λοιπόν σε μία σύγχυση όταν ήσασταν στη σχέση σας και δυσκολευόταν να πάρει μια απόφαση. Υπήρχε κίνδυνος λοιπόν για πειρασμούς γύρω του ή γύρω της και δεν ξέρω αν έχει Αφροδίτη στο Σκορπιό, δεν το ξέρω αυτό, δηλαδή έτσι με τα σεξουαλικά να είναι λίγο ιδιαίτερα, να ζει κάποιες φαντασιώσεις τέλος πάντων λίγο παραπάνω, αλλά η σύγχυση αυτή κρατούσε γερά στο παρελθόν. Μας μιλά για έναν άντρα αυτοκράτορα, για έναν άντρα ο οποίος ήθελε να έχει πάνω σου όλη την εξουσία και να ακολουθεί στη δική του λογική και γενικά πίστευε ότι σε προστάτευε, αλλά ήθελε λέει να έχει αυτό στη δύναμη και να επιβάλλει σε εσένα αυτά που θέλει. Γενικά ήθελε να έχει τους δικούς του κανόνες και να πειθαρχείς απέναντι σε αυτούς τους κανόνες και γενικά όταν όμως ήταν να αναλάβει κάποιες ευθύνες, δεν ξέρω αν ήταν τόσο γερά τα θεμέλια για να τις αναλάβει αυτές τις ευθύνες και αν ήταν ευθυνόφοβος αυτός ο άνθρωπος. Γενικά όμως για το μέλλον δείχνει με τα 6 ξύφη ότι σαν να παίρνει τα μαθήματά του και ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα είναι σε μια φάση που θα κάνει αλλαγές στη ζωή αυτού του ανθρώπου, προφανώς που θα αφοράνε εσένα και εσένα γιατί το άνοιγμα είναι και για τους δυο σας. Μάλιστα. Για να δούμε τι άλλο θα μας πει. Αυτοκράτηρα και εσύ, τώρα πια λοιπόν εσύ έχεις τους δικούς σου κανόνες. Μάλιστα, το πάτε έτσι εσείς. Κανόνες ο ένας, κανόνες ο άλλος, οκ.
Τώρα λες παίρνεις τη δύναμη της ζωής στα χέρια σου, ανθίζει αυτό μέσα σου, αρχίζεις και φροντίζεις περισσότερο τον εαυτό σου, έχεις ιδέες, έχεις παιδιά. Λες εγώ μεγάλωσα παιδιά, έχω κάνει τόσα πράγματα στη ζωή μου, δεν είναι κανένας ικανός να μου πει ότι αν αξίζω ή όχι. Το λέω εγώ για τον εαυτό μου, λες εσύ, και μέσα από αυτό λες ότι είμαι έτοιμη να έχω ανάπτυξη στη ζωή μου. Οπότε τι γίνεται τώρα? Ασχολείσαι ξεκάθαρα με τον εαυτό σου, αρχίζεις να αγαπάς τον εαυτό σου και όχι απλά να τον αγαπάς, να του προσφέρεις και δώρα και απολαύσεις που στο παρελθόν δεν του έδινες. Ανακτάς περισσότερη θηλυκότητα, ανεβαίνει η λιμπιντό σου, πας γυμναστήρια, τρέχεις από εδώ, τρέχεις από εκεί, γενικά είσαι μέσα στη δημιουργικότητα και ξαναλέω κάνεις κάτι σε πολυτέλεια για σένα και ήρθε η ώρα να καρποφορήσουν τα όνειρά σου. Με το άρμα και οι δυο σας βρίσκεστε ακριβώς στην ίδια σύνδεση αυτό το διάστημα, γιατί λέει ότι και οι δυο τώρα έχετε τον απόλυτο έλεγχο στο τι θέλετε για στη ζωή σας παρά τις συγκρούσεις γύρω σας. Άρα λέτε ότι θα επικρατήσει η δύναμη της θέλησής μου, λες εσύ, λέει το ίδιο και το άλλο άτομο. Έχετε καθοδήγηση των συναισθημάτων πια, δηλαδή καθοδηγείτε το συναίσθημά σας ο ένας προς τον άλλον. Έχετε στόχο ένας τον άλλον βασικά και τώρα θα γίνει μια πολύ γρήγορη κίνηση παρά τα εμπόδια, ο ένας θα έρθει προς τον άλλον όπως είπα λίγο πριν και παρόλο ότι στο παρελθόν ήσασταν αντίθετοι τελείως, τώρα φτάσατε αυτοκράτορας αυτοκράτηρα να έχετε ακριβώς τον ίδιο ρυθμό, την ίδια ενέργεια. Και έτσι έχετε και οι δυο πιο αποφασιστική στάση και αυτό θα φέρει έναν θρίαβο στην κατεύθυνση που παίρνετε και οι δύο. Με τα 7 ξύφη, απλά τα κορίτσια εδώ πέρα δείχνουν ότι δεν ξέρουν αυτή τη στιγμή που μιλάμε αν θα μπορούσαν να του έχουν αυτόν τον ανθρώπο πολύ εμπιστοσύνη. Επειδή στο παρελθόν αυτό το άτομο δρούσε κρυφά και με μυστικότητα, είχε λες εσύ μια στρατηγική αυτός ο άνθρωπος και μου έκλεψε τα όνειρά μου, οπότε θα του δώσεις ναι ευκαιρία και έχουμε και μια πανσέλινο εδώ που είναι στον υδροχόο νομίζω προς το τέλος του μήνα, που είναι μια πανσέλινος η οποία έχει να κάνει με επανάσταση του μέσα σας, με το έξω σας, εδώ χαμός θα γίνει. Επαναστατείτε λοιπόν, η κάρτα του κλέφτη είναι ο υδροχόος. Κατάλαβες, αυτή η κάρτα έχει να κάνει με τη σελήνη στον υδροχόο, που είναι στον άξονα νομίζω καρκίνου, υδροχόου, κάτι τέτοιο. Δεν τα ξέρω τα αστρολογικά, αλλά νομίζω ότι είναι κάτι τέτοιο, γιατί και θα ξανατονίσω ότι τα 7 ξύφη έχουν να κάνουν με αυτό, την πανσέλινο στον υδροχόο. Έτσι λοιπόν έχετε κι εσείς τώρα πια τη δική σας στρατηγική, θα το πάτε λαου, γιατί λέτε ότι εγώ δεν θέλω να συγκρουστώ με αυτό το άτομο, αλλά θέλω να δω αν θα με ξαναεξαπατήσει στο μέλλον και θα δράσετε κι εσείς λίγο έτσι ιδιαίτερα. Θέλετε, λέτε, να τον εξητάρετε το μυαλό, να κάνετε κολπάκια θέλετε κι εσείς. Και με τον Ιεροφάντη εδώ λέτε ότι... μάλιστα, οκ. Με τον Ιεροφάντη λέτε ότι έχετε πάρει μια πνευματική καθοδήγηση μέσω ενός ιερέα, μέσω κάποιον ο οποίος έχει μια υψηλή θέση στην κοινότητά σας, γενικά από ένα άτομο που σέβεστε πάρα πολύ. Έχετε πάρει λοιπόν εκπαίδευση μάθηση για το πώς να συμπεριφερθείτε τώρα σε αυτή την ιστορία, την αναζητήσατε τη σοφία αυτή και τη λάβατε και τώρα ταυτίζεστε με το ότι πιστεύετε ότι μπορείτε να αλλάξετε τα πράγματα και να αλλάξει αυτός ο άνθρωπος και παίρνοντας αυτή τη συμβουλή πιστεύετε ότι έχετε το κλειδί για να ξεκλειδώσετε τα εμπόδια. Αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρω αν ήταν καθηγητής σας ή αν είστε καθηγητές να πηγαίνετε στο ίδιο σχολείο, να βρεθήκατε μέσα από μια τέτοια ενέργεια ή μέσα στα επαγγελματικά σας να γνωριστήκατε, αλλά το θέμα είναι ότι στο παρελθόν δεν έδειξε την πρέπουσα ηθική και εσείς είπαμε εκπαιδευτήκατε για το πώς να αντιμετωπίσετε μια τέτοια κατάσταση.
Με τον υπότη Ξυφών είστε πάρα πολύ αποφασισμένοι, αλλά όχι μόνο εσείς και το άλλο άτομο. Γιατί είπαμε ότι έχετε ακριβώς την ίδια ενέργεια, άρα ό,τι λέω για τον έναν, μάλλον θα ισχύει και για τον άλλον, θα δούμε. Έτσι λοιπόν με έναν υπότη Ξυφών εδώ, επικοινωνία με πολύ ορμή, με πολύ αποφασιστικότητα, ταχύτητα, χαμός. Αποφάσεις λοιπόν παίρνει αυτό το άτομο και πραγματικά δείχνει ότι κοιτάζει προς τα εσένα. Και τι άλλο. Και θέλει να κάνει χρήση της λογικής του και να σου πει ότι εγώ τώρα έχω λογικευτεί ρε παιδί μου, δεν είμαι αυτό που ήμουνα στο παρελθόν και θέλω λέει να συνεργαστούμε πάνω σε αυτό με τα 3 πεντάκτηνα. Μπορούμε λέει να τα καταφέρουμε γιατί έχουμε κάνει δίκευση πια, εξειδίκευση με τα λάθη μας. Κάνε ξανακάνε λάθη, κάνατε εδώ πέρα διατριβή εσείς οι δύο στα λάθη, οπότε λέει ότι μπορείτε με σωστό τρόπο να το ξαναχτίσετε αυτό, γιατί πιστεύει, όπως και εσείς, ότι υπάρχει μια δυνατότητα για σταθερότητα μεταξύ σας. Μάλιστα. Ναι, ακριβώς με τον Άσο Πεντάκτηνων. Μάλιστα, πολύ ωραία. Τι θέλει αυτή την ευκαιρία από σένα, να το ξαναπιάσετε λίγο από την αρχή. Μιλάει για ελοποίηση ο Άσος Πεντάκτηνων και σταθερότητα, αυτό που είπα λίγο πριν. Μπορείτε λοιπόν μαζί να υλοποιήσετε κάτι προς το μέλλον του στόχου σας. Βλέπεις, ο Άσος Πεντάκτηνων είναι η υλοποίηση, το άρμα είναι η στόχη, οπότε και οι δύο μπορείτε να υλοποιήσετε στο μέλλον του στόχου σας. Πάρα πολύ ωραία. Όπα, οι στόχοι σας και το 2 είναι τα 10 κύπελα. Πάρα πολύ καλά. Να φτάσετε στο 10, στην απόλυτη αρμονία, ευτυχία, ευδαιμονία, μια ολοκλήρωση συναισθηματικότητας. Να ηρεμήσετε αρχικά, γιατί εδώ χαμός έχει γίνει από ό,τι καταλαβαίνω. Πολύ ευαίσθητα είναι τα κορίτσια εδώ και με λίγα ψυχολογικά στο παρελθόν, μία ανασφάλεια γιατί μάλλον βγάζατε πολύ έντονα γκρίνια εσείς. Ίσως είχατε λίγο παραπάνω ζήλια από όσο έπρεπε. Ναι, γιατί έχετε λίγο παραπάνω ευαισθησία. Ναι, είστε λίγο ευαίσθητα πλάσματα. Και στο κομμάτι της οικογένειας πολύ ευαισθησία, γιατί δείχνει ότι δεν πρέπει να είχατε ευτυχισμένη οικογένεια και εσείς τώρα από την παιδική σας ηλικία, έτσι. Και οπότε είχατε εναποθέσει στο παρελθόν όλες σας τις ελπίδες σε αυτόν τον άνθρωπο και επειδή διαλύθηκε, δηλαδή σας είχε πει ψέματα στο παρελθόν ότι θα κάνατε μια οικογένεια, με όποιον τρόπο οικογένεια, επειδή σας είχε πει, λέτε εσείς ψέματα στο παρελθόν, φοβάστε μήπως το κάνει ξανά στο μέλλον. Είναι σαν να λέτε ότι γιατί αυτός ο άνθρωπος να αλλάξει, σαν να λέτε ότι πιστεύω ότι θα μου πει ψέματα. Το κάψιμο εδώ δεν έχει φύγει, είναι κάψιμο αλλά φεύγει τώρα σιγά σιγά επειδή φαίνεται συνέχεια. Δεν μ' αρέσει και εμένα που το βλέπω. Και με τους 6 ράβδους λέει ότι πραγματικά είστε άτομα, είστε ένα ζευγάρι το οποίο μπορείτε να επιτύχετε τέλος πάντων κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Οι στόχοι σας είναι το πιο σημαντικό πράγμα φυσικά, αλλά μπορείτε να τους πετύχετε και οι δύο. Αρκεί λέει να πιστέψετε και οι δύο, το τονίζω, στη δύναμη αυτής της σχέσης. Έχουμε τώρα, είναι ακριβώς αυτή η περίοδος εδώ, γιατί έχουμε το Δία στο λιοντάρι και οι 6 ράβδοι είναι ακριβώς αυτή η ιστορία. Άρα όσοι έχουν παλέψει και πίστεψαν στις δυνάμεις τους και είπαν ναι ρε παιδί μου ότι παλεύω για κάτι συγκεκριμένο, για ένα στόχο, είναι η στιγμή που θα κατακτηθεί και με απίστευτη προστασία. Είναι Δία στο λιοντάρι, έτσι, 6 ράβδοι, το τόνισα και έτσι θα νιώσετε πάρα πολύ καλά. Έχετε επιτυχία στα επαγγελματικά σας, σας το λέω τώρα τελευταία πολύ, αλλά καλό είναι να τα ακούνε κάποιοι γιατί μπορεί να, έτσι, να είναι λίγο ανασφαλή σε αυτό το κομμάτι. Η φήμη σας θα αναγνωριστεί σε ό,τι και αν κάνετε και θα νιώσετε πολύ περηφάνεια. Και το κομμάτι της περηφάνειας για σας είναι κάτι που το έχετε έτσι λίγο ψηλά. Όπως και να έχει θα επιβραβευτούν οι κόποι σας γιατί κάνατε πάρα πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Παλεύατε εδώ πράγματα, καταστάσεις οι οποίες είχαν πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας
Και με τον ήλιο έρχεται τώρα αυτή η επιτυχία με πολύ μεγάλη αισιοδοξία. Η επιτυχία έρχεται όμως γιατί θα έρθει και η αλήθεια ταυτόχρονα. Εδώ η αφύπνιση που γίνεται για να κατανοήσουμε, είπαμε, τις αλήθειες μας και να παλέψουμε τους φόβους μας και έτσι αυτό θα μας φέρει άλλου είδους ενέργεια και επίσης εδώ έχει να κάνει και με κάτι άλλο. Ότι και οι δυο στο παρελθόν μπορεί να είχατε έντονο τον εγωισμό σας λόγω των φόβων σας, και οι δύο. Θυμήσου που είπα κάτι για ζήλιες, για κτητικότητες, το λιοντάρι βγάζει κάτι τέτοια, έτσι. Και ο ιχθύς που σου είπα πριν με τα 10 κύπελα, βγάλατε εδώ κάτι κτητικότητες, κάτι ζήλιες και οι δύο και αντιδρούσατε, μπορεί να μην λέγατε ρε παιδί μου σε ζηλεύω, αλλά αντιδρούσατε λίγο σπασμωδικά. Ακόλουθος ράδων. Το αγόρι εδώ στην δική μας περίπτωση λέει ότι τώρα είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένο, πάρα πολύ. Κατεβάζει τη μία ιδέα μετά την άλλη. Έχει απίστευτη περιέργεια και κάνει σαν μωρό από τη χαρά του, γιατί λέει ανακάλυψε το μεγαλύτερο πράγμα που σαν ανακάλυψε, ξέρεις, το μεγαλύτερο επίτευγμα. Και αυτό είναι ότι είσαι εσύ το άτομο που θέλει στη ζωή του. Τώρα λοιπόν που μπαίνουμε προς το λιοντάρι, πότε είναι σήμερα αλλάζει, αύριο αλλάζει, δεν ξέρω, αυτές τις μέρες πάντως αλλάζει, θα δούμε ότι μέχρι τώρα ήμασταν σε μια κατάσταση έτσι λίγο πολύ κούραση, δεν παίρναμε τα πόδια μας, θα μου πεις είναι και οι ζέστες, οκ, αλλά τώρα θα νιώσουμε αυτές τις μέρες, έτσι μέχρι κατά τις 12 του μηνός, 15 του μηνός, του Αυγούστου, θα έχουμε λίγο μια πιο αισιοδοξία, πιο χαρά, πιο δυναμισμό. Έτσι λοιπόν αυτό το αγόρι δείχνει ότι θα σου στείλει ένα μήνυμα με ενθουσιασμό, με χαρά, με πάθος και θα έχει φυσικά, είπαμε, και την περιέργεια τι θα απαντήσεις εσύ. Με τα 4 κύπελα δείχνει εδώ ότι εσύ δεύτερη φορά μου λες ότι ίσως χρειάζεται να το σκεφτώ λίγο παραπάνω γιατί στο παρελθόν με άδειασες και δεν ικανοποιήσαμε και οι δυο μας εκείνο το χρονικό διάστημα τα θέλω μας. Λες εσύ στο παρελθόν ότι με τον τρόπο που δρούσε αυτός ο άνθρωπος, του είχατε δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες και κάποια στιγμή έδειχνε ότι δεν έχει ενδιαφέρον για σας και αυτό φοβάστε. Είναι σαν να λέτε ότι σαν να τον βλέπω αυτόν τον άνθρωπο να βαριέται εύκολα. Μπορεί να τον έχετε πει και τεμπέλη. Κάτι τέτοιο. Ναι, μπορεί να τον έχετε πει και τεμπέλη αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί λέτε ότι δεν έδινε στις σχέσεις, σαν να βαριέται τις σχέσεις, σαν να μην ξέρει από σχέσεις. Λέγατε εσείς τώρα στο παρελθόν αυτά που είχαν γίνει. Και οπότε τι κάνετε τώρα, πρέπει μάλλον να το σκεφτώ, λέτε, μέσα σας τα λέτε αυτά, λίγο παραπάνω και να δω πια με πράξεις, έτσι, τι γίνεται εδώ. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι λιώνεται και αυτός και οι δυο σας εδώ σαν ζευγάρι, λιώνεται. Η αλήθεια είναι αυτή, δες εδώ, είναι η κούπα που σας δίνει το σύμπαν ακόμα μία φορά και πάλι η αλήθεια είναι ότι θα τη δεχτείτε, αλλά θα το πάτε λίγο, ξέρεις, ναι, βλέπεις 8 πεντάκτηνα, θα το πάμε σιγά σιγά, να δουλέψουμε, να κάνουμε πιο ποιοτική τη σχέση μας, να έχουμε πιο ποιοτικό χρόνο. Κάτι άλλο εδώ που βγαίνει είναι ότι μπορεί στο παρελθόν να μην μπορούσατε να βρείτε χρόνο ο ένας για τον άλλο, να μην είχατε το ποιοτικό χρόνο που θα θέλατε. Οπότε συζητάτε και τέτοια πράγματα, γιατί μπορεί να κάνατε καριέρα, να δουλεύατε πολλές ώρες, ξέρεις τώρα μωρέ πώς γίνεται αυτό, να δουλεύατε 2 δουλειές και εκεί είναι το θέμα, ότι δεν είχατε χρόνο για να γίνετε η αυτοκράτηρα τότε. Με τη Βασίλισσα των Ράδων όμως, φωτιά, σήμερα γίνεται χαμός με τη φωτιά. Με τη Βασίλισσα των Ράδων όμως σας βρίσκουμε σε μια φάση πολύ δυναμική. Είπαμε από σήμερα και αύριο θα αρχίσει λίγο να δυναμώνει η ενέργειά σας. Απλά θέλω λίγο να προσέξετε το εξής.
Θέλω να προσέξετε λίγο τα μαλώματα από εδώ και πέρα, γιατί από τον πολύ ενθουσιασμό μπορεί να παρασυρθείτε και αν υπάρχουν κάποια εμπόδια γύρω σας, μπορεί να πιστέψετε λίγο παραπάνω στη δύναμή σας. Στα επαγγελματικά σας δώστε λίγο προσοχή σε αυτό, μην έχουμε τίποτα για κάποιους έτσι, να μην έχουμε τίποτα ιστορίες εκεί. Πιο ανεξάρτητες βγαίνετε τώρα, πιο δυναμικές όπως είπα και πριν με την αυτοκράτηρα και ο βασιλιάς Ξυφών έρχεται εδώ καμαρωτός να πει τις αλήθειες του, ξεκάθαρος εδώ, χαμός, λέει έχω πάρει τις αποφάσεις μου, βλέπεις υπότης Ξυφών, βασιλιάς Ξυφών με τον ήλιο στη μέση και όχι απλά θα σου πει αλήθειες αυτός ο άνθρωπος, ίσως τρομάξεις και τις αλήθειες που θα σου πει, εδώ κάνατε λάθη και οι δυο σας κάνατε λάθη. Και το αγόρι έκανε πολλά λάθη, αλλά έκανε και το κορίτσι πολλά λάθη. Το αγόρι μάλλον είπε ψέματα και είχε ένα είδος στρατηγικής γιατί δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, σαν να ήθελε να σε προστατεύσει από κάποια πράγματα. Φάνηκε ότι ήταν ψεύτης, κλέφτης, ξέρεις, φάνηκε κάτι τέτοιο που είναι πολύ δύσκολο και πολύ άσχημο στις σχέσεις. Αλλά λέει ότι είναι κρυφά γεγονότα τα οποία δεν τα γνωρίζεις, γι' αυτό μιλάει για τον ήλιο, για την αλήθεια, την οποία είναι πολύ αποφασισμένος να σου πει, γιατί τον βλέπεις καμαρωτό, όριμο πια, με ένα βλέμμα στο κενό και αποφασισμένο αυτό το άτομο, πάρα πολύ όριμο, να σου δώσει το δίκιο σου, αλλά να σου πει και ό,τι είναι να σου πει για να τον δικαιώσεις και εσύ. Θα μου πεις με όσα γίνανε, ναι. Γιατί πολλές φορές δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν στο λέω αυτό. Πολλές φορές πρέπει να γίνουν αναγκαστικά κάποια πράγματα για να βελτιωθούν τα πράγματα. Λοιπόν, μέχρι στιγμής εγώ δεν ξέρω τι έχει γίνει από την πλευρά του αγοριού και θα πάω να ρωτήσω ευθύς αμέσως. Θέλω να ρωτήσω τι έχει γίνει από την πλευρά του αγοριού. Μας ενδιαφέρει γιατί έτσι και η ιστορία θα εξελιχθεί και έτσι ίσως πάρεις και εσύ κάποιες απαντήσεις. Εγώ ψάχνω τώρα την τράπουλα. Περίμενε. Κάτσε γιατί εκεί που είναι δεν μπορώ να τη βγάλω εύκολα την τράπουλα, κατάλαβες. Αυτά είναι. Λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποια είναι η αιτία, η πραγματική αιτία που έχεις χωρίσει με αυτόν τον άνθρωπο και γιατί μπορεί να σου είπε, όχι μπορεί, δείχνει ότι σου είπε ψέματα, το παραδέχεται. Εδώ το άνοιγμα έχει να κάνει με ψέματα, έτσι. Και με στρατηγικές οι οποίες σας είχαν φτάσει στο παρελθόν να μην μπορείτε να καταλάβετε από το πολύ ψέμα ποια είναι η αλήθεια, μην είχατε χάσει την μπάλα εδώ πέρα. Λοιπόν, βλέπεις υπότης Ξυφών ξανά. Αυτός λοιπόν επιμένει ότι πρέπει να σου πει άλλα πράγματα. Θα σου πει ότι μπορεί να ήταν παντρεμένος, δηλαδή να μην ήξερες ότι ήταν παντρεμένος και να το έμαθες μετά. Να σου πει ότι ήταν σε έναν κακοποιητικό γάμο. Να σου πει ότι υπήρχε ένα πρόσωπο στη ζωή του το οποίο ήταν πάρα πολύ κακοποιητικό. Μπορεί να το έμαθες εσύ τώρα ότι ήταν παντρεμένος, αν ισχύει κάτι τέτοιο στη δική σου περίπτωση, αλλά να σου εξηγήσει γιατί είχε γίνει αυτός ο γάμος. Ναι, θέλει να σε δικαιώσει, λέει ότι υπήρχαν πολλά βάρη στη ζωή του από έναν γάμο επίσης. Κάτσε λίγο. Πολλά, μπορεί να έχει 2 παιδιά αυτός ο άνθρωπος. Τώρα βάρος στα παιδιά δεν θα τα πω, αλλά καταλαβαίνεις είναι για να εξηγήσω λίγο το άνοιγμα. Υπήρχαν παιδιά, παιδί, υποχρεώσεις. Ο Ρίνα σου είπε ότι ήταν σε διάσταση και να έμενε αλλού, να υπήρχε μια τέτοια ενέργεια εδώ. Για να δούμε τι άλλο είχε συμβεί. Ναι, και δεν μπορούσε να σου πει την αλήθεια, προτιμούσε να φύγει και να τον μισήσεις αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί όταν ξεκινήσατε εσείς, δεν πίστευε αυτός ο άνθρωπος ότι θα μπορούσατε να φτάσετε εδώ που φτάσατε, εκεί που είχατε φτάσει μάλλον, συγγνώμη, δεν το πίστευε, γιατί δεν μπορούσε να κάνει σχέσεις
και ό,τι έκανε το έβλεπε λίγο επιπόλαια στην αρχή. Στη δική σας περίπτωση συνδεθήκατε αμέσως όμως, και ό,τι ένιωσες εσύ αυτόματα το ένιωσε και αυτός, αλλά είχε πει το πρώτο ψέμα, γιατί μάλλον εδώ δείχνει ότι είχατε σχέση από επικοινωνία πρώτα, δηλαδή από ίντερνετ και τέλος πάντων δεν το γνωρίζατε από κοντά αυτόν τον άνθρωπο, οπότε είχε πει ένα ψέμα και μετά το ένα ψέμα έφερε το άλλο. Επίσης εδώ πάλι η Πανσέλινος αυτή θα παίξει ένα ρόλο, μας το ξαναβγάζει. Θα σου πει ότι εγώ δεν είχα καταλάβει ότι συνέβαιναν και άλλα πράγματα πίσω από την πλάτη μου. Εσύ νομίζω ότι τα ξέρεις καλύτερα αυτά. Ότι υπάρχει κακή ενέργεια. Και είναι σαν να λέει, να σου πει ότι εγώ μπλέχτηκα σε καταστάσεις που δεν τις ήθελα, με φόρτωσαν πολλά εμπόδια, δεν ήξερα τι να κάνω. Μάλιστα, τώρα κατάλαβα. Εδώ λοιπόν το άνοιγμα έχει να κάνει με ανθρώπους που είχαν κακή ενέργεια και παλέψατε εσείς και καθαρίζει αυτό με τον ήλιο. Και έρχεται να σου πει αυτό που ήδη ξέρεις εσύ βέβαια. Τα σκοτάδια ήταν για αυτόν, όχι για σένα. Εσύ τα έμαθες, αυτός νομίζει ότι δεν τα ξέρεις. Δηλαδή του φανερώνονται μπροστά του, αν υπήρχε μια γυναίκα δίπλα του, ότι αυτή η γυναίκα είχε κάνει ξόρκια. Και τον παρακολουθούσε και έκανε πράγματα στο σπίτι του, πολύ πριν μπει μέσα στο σπίτι του και έτσι είχε καταφέρει να μπει μέσα στο χώρο. Και μάλιστα με τους 7 ράβδους είχε και βοηθούς εδώ. Πάλεψε πάρα πολύ για να τον κάνει δικό της αυτή η γυναίκα. Κάτι που ο ίδιος τώρα που τα βλέπει με διαφορετική ματιά, του κάνει εντύπωση πως δεν του είχε καταλάβει στο παρελθόν. Αλλά αυτή λέει όσο ήταν μαζί με τους 5 ράβδους πάντα ήταν σε διαπληκτισμούς, πάντα είχαν φασαρίες, πολύ εγωισμός, πολύ το εγώ, πολύ διεκδίκηση και είχαν πάντα μία τριβή από την οποία εδώ και πολύ καιρό δεν είχαν τίποτα, ξαναλέω, το ερωτικό μεταξύ τους. Απλά ήταν αναγκασμένοι να ζήσουν μαζί, είχαν τελείως διαφορετικές απόψεις για τη ζωή, τελείως διαφορετικές σκέψεις, όλα τελείως διαφορετικά ήταν. Για να δούμε, και με τον ιεροφάντη που πήγες εσύ στον ιερέα, γι' αυτό βγήκε ο ιερέας εδώ, βλέπεις πάλι τον ήλιο. Περίμενε εδώ. Εδώ είναι ο ήλιος, εδώ ξανά είναι ο ήλιος. Φανερώνεται λοιπόν όλη η αλήθεια, σκάει η αλήθεια που λέμε, γιατί εσύ είχες γίνει αυτοκράτηρα. Αυτοκράτηρα έγινες γιατί είχες τη δύναμη εσύ, πάρα πολύ ισχυρή, πάρα πολύ ισχυρή. Η κάρτα της ισχύως έχει να κάνει με το λιοντάρι που μπαίνουμε τώρα σιγά σιγά. Πολύ δύναμη. Είναι μια εποχή που εσείς που παλεύετε θα είστε στη πιο δυναμική σας φάση. Δεν ξέρω τι θα γίνει και θα δυναμώσετε τόσο πολύ. Είπαμε έχετε βοήθεια από τον Ιεροφάντη. Αυτός λοιπόν παίρνει αποφάσεις ενώ έκανε στο παρελθόν. Βλέπεις αποφασίζει να έρθει σε σένα και να τη σώσει τη σχέση. Βλέπεις από την άλλη πλευρά υπάρχει ένας εχθρός που δεν του δίνει σημασία, θέλει να σώσει τη δική σας σχέση. Το λέει ξεκάθαρα με τον υπότι Ξυφών. Και τι μας είπε πριν ο ακόλουθος Ράβδων, ότι ενθουσιάζεται γι' αυτό, γιατί έρχεται στην αυτοκράτηρα του θυμίσου. Εδώ πέρα είναι η αυτοκράτηρα, έτσι. Εδώ λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, πολύ φωτιά, ξαναλέω το άνοιγμα, λόγω του λιονταριού, έρχεται σε εσένα πάρα πολύ ενθουσιασμένος, γιατί είναι σου λέω σαν να ανακάλυψε κάτι πάρα πολύ ισχυρό, που χαίρεται που τελικά, πώς το λένε, δεν ήσουν εσύ το πρόβλημα. Που ανακαλύπτει επιτέλους ότι δεν είσαι εσύ το πρόβλημα. Ενώ στο παρελθόν πίστευε ότι εσύ είσαι το πρόβλημα, με εκείνα που γινόταν, με αυτά που του κάναν του ανθρώπου, με έναν τρόπο μπήκε μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου ότι εσύ ήσουν το πρόβλημα. Άρα, αλλά χαίρεται τώρα που δεν είσαι εσύ το πρόβλημα. Με τα 4 κύπελα είπαμε ότι έχετε μία ευκαιρία ακόμη να γυρίσει ο τροχός, να έρθουν τα πάνω κάτω. Να γυρίσει ο τροχός. Ναι, αλλά τι σκέφτεται αυτό το άτομο, μην τυχόν και έχεις κάτι άλλο εσύ τώρα. Πώς θα γίνει. Κατάλαβες. Ναι.
Τώρα το φοβάται αυτό, έχει ένα άγχος, μην το συζητάς. Βέβαια εδώ πέρα δείχνει, η αλήθεια είναι ότι σε φλερτάρουνε. Σε φλερτάρουνε πολύ στενά. Στενό μαρκάρισμα πέφτει εδώ πέρα. Γιατί έγινες Βασίλης Αράβων εδώ, άρχισες είπαμε να ασχολείσαι με σένα. Με τον ακόλουθο ξυφών φοβάται αυτό. Λέει, βλέπεις πάλι ο ακόλουθος ξυφών. Συνέχεια βγαίνει ο ακόλουθος ξυφών στα νήματα. Σκέφτομαι, ξανασκέφτομαι. Τι να στείλω, τι να γράψω, πώς να το κάνω, τι να κάνω. Θα το κάνει, απλά είπαμε ψάχνει τι να γράψει. Το ζόρι του είναι αυτό. Με το βασιλιά ξυφών λοιπόν και με το αστέρι, που έχει να κάνει και με το βασιλιά ξυφών γιατί είναι υδροχόος του αστέρι. Φωτίζονται όλα, βλέπεις εδώ, ο φάρος, πηγαίνετε ο ένας προς τον άλλον, εδώ είναι το λιμάνι σας και ο ένας και ο άλλος είστε λιμάνι ο ένας για τον άλλον, έτσι που τα λέω τώρα, και βλέπεις βγάζει πάλι το βασιλιά ξυφών. Βγήκε ο βασιλιάς ξυφών πάνω στο βασιλιά ξυφών και στο φάρο ζωής που είναι το αστέρι που έχετε είπαμε ευχηθεί και οι δυο σας και είπαμε η Πανσέλινος αυτή έχει να κάνει με το αστέρι, τον υδροχό δηλαδή. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα φανερωθεί μέσα από, πρόσεξε, από μία επανάσταση που θα κάνει αυτός ο άνθρωπος, θα φανερώσει με έναν τρόπο, με τα λόγια θα το φανερώσει, δεν ξέρω τι θα γίνει, θα φανερωθεί αυτό που έκρυβε αυτή η γυναίκα, αυτό το πρόσωπο, αυτός ο εχθρός για σας, θα φανερωθεί έτσι μπροστά του. Έτσι απλά, που μέχρι τώρα μπορεί να ήταν το πιο κρυφό μυστικό. Καταλαβες, όλες οι κάρτες το λένε αυτό, ο ήλιος, το αστέρι, λέμε, όλες οι κάρτες μιλούν για αυτό το πράγμα, για τη φανέρωση της κακής ενέργειας. Άρα θα τα δει μπροστά του και του κάνανε. Θα τα πει κάποια γυναίκα άλλη σε αυτόν, γιατί η Βασίλισσα Αράδων έχει πρόσωπα γύρω της. Είναι μια γυναίκα φοβόταν να μην σε παντρευτεί αυτός και να μην ήταν παντρεμένος και να υπήρχε ένα πρόβλημα που μια άλλη γυναίκα να μην σε παντρευτεί αυτός, οπότε να έκανε τα δυνατά να χωρίσετε. Μια άλλη γυναίκα, αλλά ποια είναι αυτή τώρα? Σου λέω εσύ που ξέρεις την περίπτωσή σου θα το βάλεις σαν κατάσταση εδώ. Δεν είναι απαραίτητα να ήταν παντρεμένος. Υπάρχει μια γυναίκα που δεν ήθελε να παντρευτεί αυτός ο άνθρωπος. Και δείχνει και δύο παιδιά. Δεν ξέρω αν γνωριστήκατε και χειμώνα καιρό επίσης. Δεν ξέρω, μπορεί ναι, να γνωριστήκατε χειμώνα καιρό. Να χωρίσατε χειμώνα καιρό. Κάτι εκεί με το χειμώνα. Ναι. Τέλος πάντων, το θέμα είναι εδώ ότι αλλάζουν τα πράγματα και το θέμα είναι ότι αλλάζουν προς το καλό. Το θέμα είναι ότι αλλάζουν προς το καλό. Αυτό είναι το θέμα. Και το ζήτημα είναι ότι ο Αύγουστος θα είναι ένας πολύ περιπετειώδης μήνας για τα καρμικά, μέσα από τις δύο εκλήψεις. Επηρεάζονται σίγουρα τα λιοντάρια, οι υδροχόοι, οι δίδυμοι, οι ιχθύς και άλλα ζώδια φυσικά. Αλλά νομίζω ότι αυτά επηρεάζονται πάρα πολύ και οι εγώκεροι, όλα τα ζώδια παίζουν να ξέρεις έτσι. Αλλά είναι ένα διάστημα που θα επηρεαστούν αυτά που προανέφερα πάρα πολύ, όχι αστρολογικά, με τα χαρτιά στο λέω. Okay. Ο υδροχός πάρα πολύ. Ο κρυός πάρα πολύ, το λιοντάρι. Θα γίνει χαμός εδώ. Το καλοκαίρι λέω, ο Αύγουστος πραγματικά θα είναι Αύγουστος για γερά νεύρα. Πρόσεχε ξανά θα πω τα νεύρα σου. Okay. Άρα λοιπόν εγώ βλέπω έναν άνθρωπο που έρχεται με ειλικρίνεια, με αλήθειες, γιατί τώρα ανακάλυψε και αυτός τις αλήθειες του και θέλει να σηκώσει τα βάρη, να σου ζητήσει συγγνώμη, να ισορροπήσει τα πράγματα και μέσα από όλα αυτά δεν ξέρω εδώ με τον τροχό τι θα κάνεις εσύ, σε ποιον θα δώσεις, αν σε φλερτάρουν, σε ποιον θα δώσεις την ευκαιρία. Αλλά εδώ πέρα δείχνει για όσους δώσετε την ευκαιρία ότι ξαναλέω θα είστε το λιμάνι ο ένας για τον άλλον, ο φάρος. Το αστέρι είπαμε είναι και τα θαύματα. Ναι, τα κορίτσια δυναμώνουν πολύ και πάρα πολύ χαίρομαι γι' αυτό.
Και επίσης θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, πάτησε ένα like, κάνε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι να ειδοποιήσεις στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβολή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να προσέχεις τον εαυτό σου, θα έχουμε πάρα πολλές αποκαλύψεις μέσα από τις εκλήψεις. Αυτές οι εκλήψεις έχουν να κάνουν με μια ολοκλήρωση που είχαν ξεκινήσει από τον Μάρτιο, το συγκεκριμένο που πέρασε. Πάλι θα σου πω ότι δεν μιλάω αστρολογικά μέσα από τα χαρτιά μου, γιατί σου ανέφερα και για τους ιχθύς, γιατί είχαμε εκλήψεις εκεί. Θα ολοκληρωθεί μια κατάσταση. Αν έγινε κάτι το Μάρτι που έφερε μια αναστάτωση στη ζωή σας και δεν είχατε καταλάβει τι είχε συμβεί και τα λοιπά, μέσα στον Αύγουστο στις δύο εκλήψεις αυτές θα φανερωθεί η αλήθεια, που εκεί θα κρίνετε εσείς αν θέλετε να προχωρήσετε, να ξαναδεχτείτε κάτι, δεν ξέρω, εσείς ξέρετε, δικό σας θέμα είναι αυτό, αλλά οι αποκαλύψεις θα είναι σκληρές για αυτούς που κάναν τη ζημιά όμως. Εκεί θα έχουμε λίγο σκληρές απαντήσεις από το σύμπαν, γι' αυτό πολλές φορές λέμε ότι προσέχουμε τι κάνουμε, δεν μπερδευόμαστε με ενέργειες, γιατί οι ενέργειες κάποια στιγμή θα έχουν και τις επιστροφές. Okay. Οι επιστροφές στον παραλήπτη κάποιας ενέργειας που έχεις κάνει. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου.